Κυρίες και κύριοι, είμαστε και πάλι κοντά σας στο δεύτερο μέρος της απόψινής μας εκπομπής, σχολιάζοντας την επικαιρότητα. Είμαστε στο στούντιο μαζί με την κυρία Άννα Τσίμου, τον κύριο Γιάννη Μιχελογιαννάκη, βουλευτή ΣΥΡΙΖΑ Ηρακλείου, και φυσικά τον βουλευτή επικρατείας της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Οικονόμου. Σας καλησπερίζω όλους εκ νέου. Κύριε Μιχελογιαννάκη, στο πρώτο μέρος μας είπατε πως εάν ο κύριος Τσίπρας, η κυβέρνηση, φέρει όλα αυτά τα μέτρα, θα βρεθείτε σε μια δύσκολη θέση και θα τα καταψηφίσετε. Δυσβάσταχτη, οπότε αναγκαστικά και των πραγμάτων πρέπει να μην τη φέρει τη συμφωνία, και αν τη φέρει τη συμφωνία να την καθαρογράψει, προσέξτε, σε ένα ψηφοδέλτιο, και να την πάει στο λαό και με πρόταση, εδώ είναι τώρα η είδηση που βγει απόψε από το κανάλι σας, να μην ψηφιστεί η συμφωνία. Αυτό σημαίνει δηλαδή επιστροφή. Να πει ο Τσίπρας. Αν θέλει να είναι συνεπής με τις αρχές του. Δεν υπάρχει μία στο δισεκατομμύριο περίπτωση για αυτό. Ή έκανα μέχρι εδώ διαπραγμάτευση. Συγγνώμη, αυτό υποτίθεται που έχει καταφέρει να το φέρει και να εισηγηθεί, όχι να μην το ψηφίσει ο κόσμος, αφού υποτίθεται αυτό θα έχει καταφέρει. Εάν έχει καταφέρει τη λαϊκή εντολή, εντάξει. Αν όμως δεν θα την καταφέρει, που εγώ πιστεύω ότι φοβάμαι ότι με αυτούς εκεί αποκλείεται να την καταφέρει. Είδα τις δηλώσεις πριν 2 ώρες του Σόιμπλε. Τρελάθηκα. 2 ώρες πριν το Eurogroup. Δεν απέκλεισε πτώχευση πλέον της χώρας μας. Επομένως, κύριε Μιχελογιαννάκη, εσείς. Είπε καμία σοφία ο Σόιμπλε. Ορίστε. Είπε καμία σοφία, αυτό το λένε οι κυβερνητικοί του ΣΥΡΙΖΑ. Το 5 Ιουνίου δεν έχουμε λεφτά να πληρώσουμε τη δόση. Άρα πάμε πιστωτικό γεγονός. Λέει το Σόιμπλε, περιμένουμε να μας το πει. Το Σόιμπλε δεν περιμένουμε να μας το πει. Το Σόιμπλε μαθαίνει από τους δικούς μας τα νέα. Το θέμα είναι τι θα κάνει απόψε ο Έλληνας Πρωθυπουργός, τι θα αποδεχτεί η ελληνική κυβέρνηση, ώστε να πάρουμε τα 4 ή τα 5 δις, να τη βγάλουμε καθαρή μέχρι 2-3 μήνες για να πάμε μετά το Σεπτέμβριο, φαντάζομαι σε. Πάντως μη σας φανεί παράδειγμα. Συγγνώμη, εσείς κύριε Καλόγερε, δέχεστε να φέρει μια κυβέρνηση, οποιαδήποτε κυβέρνηση, δεν λέω ΣΥΡΙΖΑ τώρα, αυτά είναι. Να φέρει συμφωνία για να βγάλει 2-3 μήνες και να φέρει 6 δις μέτρα. Θυμίζω ότι ο Παπανδρέου το 10 ψήφισε 11 δις μέτρα και ξεκάτεψε όλο τον κόσμο. Και τη χώρα, και πίστευε ο αφελής, θα το πω έτσι δυστυχώς, πολιτικά αφελής, ότι το 11 θα βγει στις αγορές. Θυμάστε τις δηλώσεις που έκανε ο τότε Υπουργός του Οικονομικών. Και όχι βέβαια, έχουμε φτάσει 15, πάμε να κάνουμε το 15 και οι αγορές έχουν εξαφανιστεί από τον ορίζοντα. Δειλά μόνο πριν από λίγους μήνες έγινε ένα βήμα και αυτό δειλό και σταμάτησε. Με το που βγήκε ο Σαμαράς και πήρε 5-6 δισεκατομμύρια. Άρα λοιπόν, τι να συζητήσουμε τώρα, δηλαδή 6 δις μέτρα για να βγάλω 3 μήνες. Υποτίθεται ότι έπαιρνε ο Παπανδρέου 11 δις, γιατί έπρεπε να πάρει 110 δις που ήταν το πρώτο μνημόνιο. Ναι. Εντάξει, να πω ότι υπάρχει μια σχέση που να τη δεχτώ που δεν τη δέχτηκε. Και τότε υπήρχε και κάποιο λίπος στην αγορά, τώρα δεν υπάρχει τίποτα. Άλλο λέω, δηλαδή το να κόψω 11 δις για να πάρω 110 δις, το καταλαβαίνω. Να βάλω 6 δις μέτρα για να πάρω 4 δις για να βγάλω 3 μήνες. Δηλαδή αυτό είναι όχι απονοημένο διάβημα, όχι αυτοκτονικό. Και το ζήτημα εδώ θα είναι ότι εκτός από όλα αυτά που τα πράγματα έχουν χάσει την αξία τους και τη σημασία τους. Εκτός από όλα αυτά θα έχουμε και άλλα πράγματα. Σε εκτιμάτε και εμείς γιατί μπορεί να πάμε δηλαδή σε εκλογές, σύντομα, σε υποψήφισμα, γιατί ακούγονται πολλά έτσι σενάρια. Όπως θέτε, μη σταθούμε στο θέμα εκλογών ή δημοψηφίσματος. Να σταθούμε ότι θα πάμε στη λαϊκή εντολή. Το λέω γιατί ο Πρωθυπουργός έχει αποκλείσει κάθε σενάριο εκλογών. Ναι, δεν θα γίνει διαφορετικά. Εκτός αν απόψε δεχτούν το 7-15 που είπε ο Βαρουφάκης του ΦΠΑ, γίνουν οι τροποποιήσεις στον έμφυα που είπαμε πριν, δεν πουληθούν αυτά τα οποία είπαμε. Κοιτάξτε, προχθές πήγα στο πέραμα. Έκανε μια φοβερή κίνηση ο δήμαρχος του πέραματος, τον οποίο τον συγχαίρω. Κάλεσε όλους τους φορείς για την πώληση του λιμανιού του Πειραίου. Ομόφωνη απόφαση όλων μας που είμαστε μέσα. Ήταν και ο Λαπαζάνης, ήταν και η κυρία Κασιμάτη, ήταν η κυρία Χίλη Μακρύ, η κυρία Καρακώστα. Ομόφωνη απόφαση όλων, μην πουληθεί αυτό. Δεύτερον, θεωρεί ο φίλος μου ο Σταδάκης και συμπατριώτης μου ότι μπορεί να ξανακατεβεί στα Χανιά να κάνει και διακοπές, όχι προεκλογικό αγώνα, αν πουληθεί το αεροδρόμιο των Χανιών. Μην το συζητάτε. Λοιπόν, τρένωσε. Σήμερα τώρα ήρθα σε επαφή και είπα το εξής, έκανα την εξής δήλωση. Έχει 100.000 οικόπεδα τετραγωνικά μέτρα και 540.000 τετραγωνικά μέτρα κτίρια. Είναι δυνατόν να πουλήσουμε την Ρενοσέ, δηλαδή τη Γεωσέ που έχει αυτό,
Ο κόσμος αυτά τα πράγματα. Διαβάστε, σελίδα 37-38 του προγράμματος του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό λέει. Δηλαδή, τι θα αλλάξουμε φυσιογνωμία. Θα αλλάξουμε φυσιογνωμία. Εάν ο Πρωθυπουργός, κ. Μιχελογιαννάκη, η κυβέρνησή σας φέρει κάποια από αυτά τα μέτρα, αύξηση ΦΠΑ, συνέχιση του έμφυα και για το 2015, οι συντάξεις και όλα αυτά που είχαν πει 13ες πήγανε περίπατο, η αύξηση των μισθών πήγε και αυτή περίπατο, ιδιωτικοποιήσεις λιμανιών, τι θα κάνετε εσείς? Κοιτάξτε, τα πράγματα είναι απλά. Να σας το πω, γιατί εγώ πάντα ως καρδιολόγος έχω μια λογική απλή. Τον απλό δρόμο. Γιατί παίζω με το θάνατο, οπότε πρέπει να δρω ακαριέα και δεν θα αφήσει ο κόσμος τους βουλευτές να ψηφίσουν. Αυτή είναι η απάντησή μου. Θυμηθείτε. Δεν θα αφήσει ο κόσμος τους βουλευτές. Θα κατέβει, πιστεύετε, ο κόσμος στη Βουλή? Ναι, θα πιάσει σε κάθε νομό, θα πιάσει ο κόσμος τον αντίστοιχο βουλευτή, θα τον πιέσει τόσο αφόρητα. Έχουμε ζήσει με τον Βασίλη τι σημαίνει. Γιατί ο Βασίλης έχει δώσει εναντίον των μνημονίων ψήφους, έτσι. Πρωτάρης. Ο πρώτος που έφυγε. Θα είναι τέτοια η πίεση. Γιατί προσέξτε, τότε οι πιέσεις ήταν σε συντηρητικά κόμματα. Τώρα σε ένα κόμμα που αποτελεί το μόνο της αριστεράς και το μόνο της ελπίδας, φανταστείτε τι πίεση θα φάει ο κάθε βουλευτής. Άρα, κύριε Μιχελογιαννάκη, τόσο καιρό, αυτούς τους 4 μήνες. Αυτό πάντως νομίζω δεν έχει άδικο ο Μιχελογιαννάκης. Ναι, κύριε Μιχελογιαννάκη, βλέπουμε ότι έχουν περάσει 4 μήνες όπου διαπραγματεύεται η ελληνική κυβέρνηση και όλοι αναμένουμε ότι πέρασαν αυτοί οι μήνες προκειμένου να έχουμε έναν έντιμο συμβιβασμό, όπως πολλοί τον αποκαλούν. Αν τελικά ληφθούν όλα αυτά τα μέτρα, γιατί τόσος χρόνος πέρασε, γιατί έγινε όλη αυτή η καθυστέρηση? Είναι ευθύνη των θεσμών ή είναι ευθύνη κάποιων λάθος κυβερνητικών χειρισμών? Σας ερωτώ. Η απόψη μου είναι ότι είναι το ευρωπαϊκό οικοδόμημα είναι πολύ σκληρό, πολύ τιμωρητικό και πολύ συντηρητικό. Δεν έχουμε φωνές τούτη τη στιγμή και δεν έχουμε συμμάχους. Το δημοψήφισμα στην Αγγλία, μπροστά 1. Καταλωνία, 2. Αυτά τα οποία θα δείτε τώρα με την άνοδο της Λεπέν, 3. Αν τα συνδέσετε όλα αυτά, όμως προσέξτε μια κουβέντα που θα σας πω. Δεν σηκώνει η Ευρώπη τρίτο χαστούκι. Το πρώτο χαστούκι ποιο ήταν? Με τις αλαμοποίησεις της Ιουγκοσλαβίας. Το δεύτερο ήταν το 2013 με την Ουκρανία. Το τρίτο θα είναι μια πιθανή εξόδο της Ελλάδος. Το ευρωπαϊκό οικοδόμημα πιστεύω ότι 3 πολιτικές ήττες από το 1999 μέχρι τώρα, το 1999 ήταν της Ιουγκοσλαβίας, δεν μπορεί να τις διαχειριστεί. Και γι' αυτό ελπίζω μέχρι την τελευταία στιγμή, αν ο Τσίπρας, που έχω εμπιστοσύνη απόλυτη στον Τσίπρα, ως Τσίπρα, διαπραγματευτεί σκληρά και εξού και δίδει τη λύση ο άνθρωπος και λέει ελάτε να μιλήσουμε πολιτικά. Αλλά και απόψε που είπε τη λέξη ελάτε να μιλήσουμε πολιτικά, βγήκε ο Σόιμπλε πριν 1,5 ώρα, το είδατε, και που όχι λέει. Αυτά θα πάνε λέει στα Brussels Group, στα ταχυδρομικά κλιμάκια, όχι στην πολιτική λύση. Βλέπετε τον αγώνα. Γι' αυτό εγώ πιστεύω στον Τσίπρα. Εγώ πιστεύω ότι δεν κάνει κολοτούμπες ο Τσίπρας. Και πιστεύω ότι και με τη βοήθεια του κόσμου, γι' αυτό θέλω τον κόσμο να βγει έξω. Όταν λέω να βγει ο κόσμος να τον στηρίξει, αυτό εννοώ. Να πιέσει τους βουλευτές να μην ξεφύγουν να κάνουν κολοτούμπα. Αν ο Τσίπρας το δει αυτό από την κοινωνία, ο ίδιος θα πετάει μετά ο άνθρωπος. Αν όμως δει ότι μια κοινωνία αρχίζει και του λέει ότι τούτη τη στιγμή ή βγάλουν τα συστημικά κανάλια της δημοσκοπήσης που διαβάζουν μόνο την πρώτη γραμμή, να εξηγήσω τι εννοώ. 76% λένε ότι η κυρία Καλόγερε θέλει τη συμφωνία οι Έλληνες. Αυτό είπαν όλα τα κανάλια. Μην κοιτάζετε εσάς το ωραίο δημοκρατικό κανάλι που έχετε, που θέλει και στήριξη πραγματικά. Λοιπόν, 76. Από κάτω γραμμή έλεγε 90% όχι έμφυα. 90% όχι αφορολόγητο 12.000, να μην καταρριφθεί δηλαδή, όχι έκτακτη σωρά αλληλεγγύη. Σε πέτε μου εμένα τώρα, αντιστρέφω την ερώτηση. Αν σας βάλω έμφυα, αφορολόγητο και έκτακτη σωρά αλληλεγγύη, το 76 είναι 76. Είδατε πώς διαβάζετε? Να περάσουμε λίγο στον κύριο Οικονόμου τώρα. Κύριε Οικονόμου, σε περίπτωση που ο κύριος Τσίπρας, η ελληνική κυβέρνηση, διαβεί τον Ρουβίκονα τελικά και δεν βραχεί, η Νέα Δημοκρατία τι θα πράξει αυτή την περίπτωση, ποια θα είναι δηλαδή η δική σας στάση? Με σε 130 θα πέρασε. Που τα καταφέρει εν ολίγης. Πού να τα καταφέρει, τι να καταφέρει? Τα καταφέρει ενώ απέναντι με τους δανειστές δεν τα βρούμε τόσο σκούρα τελικά και να βρεθεί μια χρυσή τομή, να το πούμε έτσι απλά. Τι θα κάνει η Νέα Δημοκρατία στην περίπτωση αυτή, διότι γνωρίζουμε ότι πολλοί στο ιστορικό του κόμματός σας αναμένουν
το θέμα αυτό για να ξεκινήσουν έτσι και ο κομματικός διάλογος που έχει ξεκινήσει. Να συζητάμε γενικά και αόριστα. Δεν είναι γενικά και αόριστα. Μου λέτε να φέρει τώρα μια συμφωνία. Τι συμφωνία να φέρει τώρα? Σήμερα, κύριε Οικονόμου, βρισκόμαστε στη Σύνοδο Κορυφής. Ωραία, και επειδή βρισκόμαστε τώρα, ούτε δεν μπαίνει καθόλου συζήτηση. Ναι, αναμένουμε λοιπόν τις διαπραγματεύσεις του Ακούστε, Πράσινου. μην είμαστε εδώ πέρα συνέχεια. που βρεθεί ένας έντιμος συμβιβασμός. Αυτό αποζητά η ελληνική πλευρά. Σας πιάνω το ενδεχόμενο αυτό. Συγγνώμη που θα σας το πω έτσι, αλλά αυτά είναι μπουρδες. Ο έντιμος συμβιβασμός και αυτά είναι. Αυτό επιδιώκει η ελληνική πλευρά. Αφήστε τώρα τι επιδιώκει τώρα. Αυτό δεν επιστημονικά. Αυτό είναι επικοινωνιακά. Αυτό παράδειγμα. Ακούστε, εμένα τώρα, εγώ δεν θα κάτσω, μην με βάλετε να κάτσω συζητήσω τώρα τις βλακίες και τις επικοινωνιακές ασυναρτησίες που πρέπει. Είναι προσωπική σας άποψη. Πάντως γνωρίζουμε ότι η κυβέρνηση αυτό. Μην μου βάλετε τώρα. Η κυβέρνηση αυτή εδώ είναι επικίνδυνη για τον τόπο. Γιατί είναι επικίνδυνη για τον τόπο? Γιατί έχει πουλήσει ένα παραμύθι, πολιτικό παραμύθι, ότι μπορεί να φέρει μια έντιμη συμφωνία και η έντιμη συμφωνία είναι πώς θα περάσουμε ένα μήνα. Λοιπόν, αυτό δεν είναι όχι έντιμη συμφωνία, αυτό είναι κακοήθεια, πολιτική κακοήθεια και ανεντιμότητα. Είναι ανέντιμο στο όνομα ενός αριστερού κινήματος, μιας προσπάθειας που έγινε όλα τα χρόνια, που με τεράστιους όμως λαϊκισμούς και δημαγωγίες, γιατί δεν είπαμε την αλήθεια. Και δεν είπαν την αλήθεια αυτοί οι οποίοι οδηγήσαν έναν κόσμο να έχει στο μυαλό του άλλα πράγματα, να έρχονται σήμερα να μιλάνε για έντιμο συμβιβασμό. Έντιμο συμβιβασμό να βάλει 6 δις μέτρα για να περάσει το κάβο των συνιστοσών του ΣΥΡΙΖΑ. Για να μπορέσει να δει τι θα κάνει με το Μιχελογιαννάκη. Συγγνώμη που το λέω εδώ. Ο Μιχελογιαννάκης αναγορεύτηκε σε παράγοντα τώρα μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ και μέσα στο κυβερνητικό πλαίσιο. Αλλά για να μπορέσει να δει πώς θα ξεμπερδέψει και πώς θα προσπεράσει το Μιχελογιαννάκη, το πλήρωσε εγώ 6 δις. Αυτός είναι έντιμος συμβιβασμός, δηλαδή τώρα και καθόμαστε να μου λέτε τώρα, συζητάμε τώρα. Κύριε Οικονόμη, δεν έχει ακόμα αποφασιστεί κάτι. Ωραία, όταν θέλουν να αποφασίσουν και όταν θα θέλουν, να συζητάμε. Αλλά όμως, επειδή λοιπόν, επειδή δεν υπάρχει κάτι και επειδή έχει πέσει πλήρης σκότος, είναι η περιβόητη, η ηρωική διαπραγμάτευση που δεν ξέρει κανένας τίποτα τι συζητάνε όταν περάσουν την πόρτα. Θα μετά δούμε τις κασέτες που θα βγάλει μετά ο Βαρουφάκης και αυτές τις άλλες αθλειότητες τώρα. Το διέψευσε και αυτό. Καλά. Δηλαδή δεν έχει καμία αξία ο λόγος. Ακούστε να δείτε. Το δυστύχημα είναι ότι ο λόγος του δεν έχει καμία αξία. Και μας ενοχλεί ο Σόιμπλε και ο ένας και ο άλλος. Άρα λοιπόν. Που γίνονται λοιπόν με τον Έλληνα Υπουργό Οικονομικών, τι πρέπει να κάνουμε? Νομίζω ότι κάθε μέρα λέει, κάνει τόσες πολλές δηλώσεις που πλέον. Δεν είναι θέμα δηλώσεων. Είναι οι ασυναρτησίες που λέει. Δεν γίνεται υπουργός οικονομικών να λέει ότι πάω και μαγνητοφωνώ κρυφά τους υπολείπους. Τι έχετε πει, κύριε Μιχελογιαννάκη? Δεν υπάρχει αυτό. Ακούστε, δεν ξέρω τι το έκανε τώρα. Κάνουμε τώρα τι έκαμε τώρα τους δεύτερους. Θέλω να μας πείτε λίγο. Εγώ δέχομαι ότι είναι ο υπουργός οικονομικών και αυτό που λέει έχει αξία. Γιατί αν δεν λέει αξία, τι είναι τώρα, λέει τσακλαμάρης ο υπουργός οικονομικών. Άρα λοιπόν, όταν λέει ότι το έκανα. Το δέχομαι ότι το έκανε. Την επόμενη μέρα, άμα πει ότι δεν το έκανα, τι είναι, μικρό παιδί είναι τώρα? Δηλαδή, ο γιος μου που είναι πρώτη γυμνασίου, δεν εννοεί. Εγώ θα τον τιμωρήσω, θα πω ότι θα σε επιτιμήσω άμα μου πεις αυτά τα πράγματα. Δεν τα δέχομαι από 13 χρονών παιδί αυτά. Και εσείς τα δέχεστε από έναν υπουργό οικονομικών. Κύριε Οικονόμου, δεν εκτιμάτε όμως ότι από την άλλη πλευρά ο κύριος Βαρουφάκης με τον χύψη τρόπο, με όλες αυτές τις δηλώσεις, με όλες αυτές τις εντυπώσεις που έχει προκαλέσει στο εξωτερικό, αλλά και εδώ, όπου πολλά στελέχη βλέπουμε ότι είναι ήδη επικριτικά, δεν εκτιμάτε όμως ότι με τον τρόπο αυτό έχει διεθνοποιήσει λίγο το ελληνικό ζήτημα? Ναι, έχουμε γίνει διεθνώς αυτή. Και εκεί που δεν μας ξέρανε πόσο αστείοι και γελοί είμαστε, μας μάθανε. Και γελοί και αστείοι σε τι θέματα? Προσέξτε τώρα. Εδώ φαίνεται ένας υπουργός οικονομικών, ο οποίος αντί να κάνει το καθήκον του ως ετάχθη από τη χώρα του, κάθεται και γράφει, γιατί υποτίθεται ότι αυτό δείχνει και το επίπεδο εμπιστοσύνης και αξιοπιστίας του σχέση με τους ομολόγους του. Θα μου πείτε, μα περίμενε ότι θα του κάνουν επίθεση, άρα πάει να τους τη βγει και να γράψει για να έχει στοιχεία να τους εκθέσει διεθνώς και παγκοσμίως. Δηλαδή, ζούγκλα. Αν δηλαδή το επίπεδο των συζητήσεων γίνει εκεί, το έχουμε χάσει τελείως σαν χώρα. Να πάμε λοιπόν στον κύριο Καμένο και να πάμε και στον κύριο Μιχελογιαννάκη. Πώς είδατε τη στάση της αμερικάνικης κυβέρνησης και συγκεκριμένα του Υπουργού Εθνικής Άμυνας μπροστά στον κύριο Καμένο, τον οποίο είχαν προσκαλέσει επίσημα? Δεν τον είδε ο Υπουργός. Παρακαλούσε ο κύριος Καμένος και η συνοδεία του να τον δει το νούμερο 2, είτε το νούμερο 2. Τον δέχτηκε το νούμερο 3 του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας των ΗΠΑ και φυσικά τον ανέκρινε και το έκανε επίπληξη για όσα έχει κάνει με τη Ρωσία. Ναι. Εγώ ευχαριστήθηκα λιγάκι.
Θα σας κάνει εντύπωση τώρα. Γιατί... Που τον είδε το νούμερο 3. Όχι. Που το φερθήκαν έτσι οι Αμερικάνοι. Και θα πω τώρα για το λόγο. Για ποιο λόγο. Πάλι θα διαφοροποιηθώ από τη συγκυβέρνηση, αλλά θα είμαι συνεπής με το ΣΥΡΙΖΑ. Δεν θέλω σε καμία περίπτωση τη μεταφορά της αμερικάνικης βάσης που θέλει ο κύριος Καμένος. Και επειδή έτρεμε η ψυχή μου εχθές. Σε ποιον νησί τελικά έχει προτείνει? Είχε προτείνει. Μα οπουδήποτε, Βασίλη. Αυτό το πράγμα, όταν εμείς έχουμε θεμελιώδη αρχή μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ, όχι απλώς έξοδο από το ΝΑΤΟ, αλλά και διαπραγμάτευση για το τι έχουμε τραβήξει από αυτές τις βάσεις μέχρι τώρα. Και αυτό το πράγμα με ευχαρίστησε. Αυτή είναι η απάντηση για τον Καμένο. Τώρα για τον Βαρουφάκη. Όταν διαπραγματεύομαι. Δηλαδή, συγγνώμη, ευχαριστηθήκατε που το φερθήκαν έτσι. Ναι, για το θέμα να μην συζητηθεί η αμερικάνικη βάση. Γιατί σίγουρα τα θέματα Ρωσίας με Αμερικής δεν θα είναι ο κυρίαρχος παράγοντας, ο Καμένος, που θα κουβεντιαστεί μεταξύ των δύο χωρών. Οπότε, για ουσία. Ο Καμένος δεν πήγε σαν πρόεδρος του κόμματος του, πήγε σαν υπουργός της άμυνας της χώρας μας. Άρα, όταν ευτελείς τον υπουργό και στέλνεις τον τρίτο της ιεραρχίας σου, δηλαδή τον υπουργό μιας χώρας, αυτό εντάξει, για τον ίδιο είναι κόλαφος. Αλλά δεν είναι αντανακλέξεις όλους μας αυτός ο κόλαφος. Ναι, αλλά αυτό είπα, Βασίλη. Ας μας τιμωρήσουν οι Αμερικάνοι να μην μας κάνουν τη βάση. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα είναι πολύ ευχάριστο για μένα και για την ιδεολογία μου. Γι' αυτό το είπα. Τώρα, όσον αφορά το Βαρουφάκη, εάν εγώ τώρα παραδείγματος χάρη ενδιαφέρομαι για την Άννα, την Τζίμου, και επειδή είναι ωραία κοπέλα, σίγουρα τσέκορτζο θα τη βάλω και θα την παρακολουθήσω και θα με παρακολουθεί και ξέρω εγώ και κινητά και τις ιστορίες. Αυτά είναι αισθηματικού τύπου. Μην γελιόμαστε τώρα. Διαπραγμάτευση στην οποία υπάρχει διαρροή, διαπραγμάτευση δεν είναι. Τέλος. Κάθετος όρος. Αν υπάρχει διαρροή. Αν υπάρχει διαρροή. Θεωρεί τον όσο συζητιόνται μέσα. Άλλο η εσκεμμένη διαρροή την οποία κάνει ο δημοσιογραφικός κόσμος, βρίσκονται με μερικούς οι οποίοι για να κερδίσουν 5 λεπτά δημοσιότητας προς τα έξω κάνουν συναλλαγές με δημοσιογράφους. Στη δημοσιογράφη, εγώ οφείλω να μιλήσω τίμια. Αλλά διαπραγμάτευση με διαρροή από τις δύο μεριές και όχι με το παιχνίδι των δημοσιογράφων. Όλοι μας για να γίνουμε αρεστοί μπορεί να κάνουμε μια διαρροή και τα λοιπά. Να μιλάμε στον κόσμο απλά. Αυτά θέλει ο κόσμος. Η κοινωνία σήμερα θέλει αλήθειες. Κύριε Οικονόμο, εσείς πώς... Τα όλα τώρα. Είναι κοινή λογική, άκουσα να δείτε. Δεν πρέπει και δεν θα χάσουμε την κοινή λογική, γιατί πρέπει να πούμε ότι πετάει ο γάιδαρος. Δεν πετάει ο γάιδαρος. Κατά τη γνωστή διαφήμιση. Βαρουφέξε, το ωραίο αυτό. Αυτή είναι η ιστορία αυτή. Και όσον αφορά για τη ζωή Κωνσταντοπούλου, σίγουρα θα με ρωτήσετε. Και τη ζωή η άποψή μου είναι μία. Μας προλαβαίνετε σε όλα. Ναι, ξέρω ότι θα με ρωτήσετε γι' αυτό. Η άποψή μου είναι μία. Να τη κάνω έκκληση από εδώ, να την παρακαλέσω. Σε θερμοπαρακαλώ, Ζωή, πραγματικά από αυτό το κανάλι. Πρόσεξε, μην το πεις πολύ θερμά. Όχι, να τα ακούσει, να την παρακαλέσω. Τη συμφωνία την οποία θα φέρομαι να μην ζήσω ούτε το ένα άρθρο, ούτε τον κατεπήγοντα χαρακτήρα, ούτε να έχει άσχετες τροπολογίες μέσα. Και σε θέρμο παρακαλώ. Έχουμε περάσει 6 νόμους. 2 νόμους έχουμε περάσει με κατεπήγοντας και 2 με πράξη του νομοθετικού περιεχομένου. Από εδώ και πέρα δεν θέλω τίποτα άλλο. Αυτό εκεί απευθύνομαι εγώ στη ζωή. Όλα τα άλλα σχόλια των άλλων, εγώ λέω ουδέν σχόλιο και δεν ασχολούμαι. Εγώ είμαι πολιτικός, ασχολούμαι με αυτά που πρέπει ο κόσμος να με στείλει και εκεί στέκομαι. Δεν θέλω, Ζωή, σε καμία περίπτωση να μου φέρεις τη συμφωνία σε ένα άρθρο. Θέλω να εκφραστώ. Που μάλλον έτσι θα όχι να εκφραστώ, θέλω να εκφράσω την κοινωνία. Διαμέσου εμένα. Εσύ έχεις το δικαίωμα να πιάσεις τον αστυνομικό διευθυντή που θα δεις και να αρχίσεις να του κουνάς το δάχτυλο στη μέση του δρόμου. Έχεις το δικαίωμα επειδή είσαι βουλευτής. Εγώ δηλαδή, κατά τη στοιχεία. Έχουμε τη δική δικαίωμα. Δηλαδή, όποιον εκατοικό λειτουργό βρίσκουμε, θα αρχίσουμε να του κουνάμε το δάχτυλο και να του κάνουμε τσαμπουκά, να το πω λαϊκός. Και μάλιστα και μπροστά σε κάμερες. Έχουμε ίδιο δικαίωμα. Δύο παρατηρήσεις έχω από εμείς. Είμαστε εδώ γενικοί δερβέναγες είμαστε. Επειδή ουδέποτε στέκομαι στα προσωπικά στοιχεία. Η πρόεδρος με πιο μεγάλη και αυξημένη υποχρέωση, όχι ευθύνη. Εγώ θα πω πώς θα αντιδρούσα εγώ. Αλλά δεν είμαστε γενικοί δερβέναγες. Θα πω πώς θα αντιδρούσα εγώ. Έδωσα την πολιτική διάσταση τι θέλω εγώ από την πρόεδρο. Το δεύτερο που εγώ θα έκανα είναι το εξής. Καταρχήν, έχω ευχαριστεί πάρα πολύ και είναι σίγουρα ευχαριστημένος ο Βασίλης, γιατί τις αμάσχημες σημαίες δεν θα είμαι σε καμιά περίπτωση μια βουλή με αυτά τα κυκλειδώματα και αυτά τα κάγκελα και τα λοιπά. Άνοιξε η ψυχή μου στο Σύνταγμα. Κατέβηκα επιτέλους και πια καφέ, έτσι. Στην πλατεία Συντάγματος να μην βλέπω αυτή την εικόνα.
Ένα αυτό. Δεύτερον, αν ήθελα την οποιαδήποτε διαδικαστική αλλαγή, θα απευθυνόμουν χωρίς σεβόμενος τη διάκριση εξουσιών. Θα απευθυνόμουν στον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη ή στον αρχηγό της Εθνικής Αστυνομίας. Αυτό έχω να πω. Αυτό θα κάνω εγώ. Όμως το πολιτικό που με ενδιαφέρει και ενδιαφέρει όλη την Ελλάδα που μας ακούει από αυτόν τον υπέροχο σταθμό είναι ένα. Μην τολμήσουν και φέρουν τη συμφωνία σε ένα άρθρο. Μην τολμήσουν. Το βίντεο θέλω να μείνει αυτό. Γιατί θα είναι οι επόμενες 10 μέρες θα είναι τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων. Μην τολμήσουν. Αυτό με ενδιαφέρει. Οι επόμενες 10 μέρες είναι κολάσιμες μέρες. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Μιχελογιαννάκη. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να γίνει κάτι καλό για το καλό της πατρίδας. Να είστε καλά. Και εσείς εύχομαι γρήγορα να επεκταθείτε σε όλη την Ελλάδα. Γιατί η ενημέρωσή σας είναι ανεξάρτητη και αδούλωτη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Οικονόμου, ευχαριστούμε και εσάς για την απόψινή παρουσία. Σήμερα ήταν καταιγιστικός ο κύριος Μιχελογιαννάκης. Τα είπε όλα για όλους. Τα είπε όλα και για μας. Τα είπε όλα και για μας. Υπήρξαμε συντρόφοι. Και ενώ συζητάμε όλα αυτά, αυτή τη στιγμή γνωρίζουμε ότι είναι υπό εξέλιξη Σύνοδος Κορυφής. Έχει φτάσει και η κυρία Μέρκελ και ο κύριος Τσίπρας. Αναμένουμε σε λίγο την συνάντησή τους. Και ενώ προηγουμένως αναφερθήκαμε στο ζήτημα του θέματος για την παράταση μάλλον του ελληνικού προγράμματος σύμφωνα με το γερμανικό δημοσίευμα, διαβάζουμε ότι ο Γερμανός αξιωματούχος ανέφερε ότι είναι λογικό να συζητηθεί το ενδεχόμενο παράτασης για την Ελλάδα, διότι αν δεν συμβεί θα υπάρχει κίνδυνος ενός σενάριου ανάλογο της Κύπρου. Αυτό είναι αποψινή ή πρωινή? Πριν από λίγα λεπτά. Δηλαδή επιβεβαιώνεται το πρωινό σενάριο. Ναι, και ολοκληρώνει λέγοντας ότι. Λέγοντας ότι αν δεν συμβεί αυτό. 5,5 δις μέτρα για 4 δις υποχωρήσεις. Λέγοντας ότι αν δεν συμβεί αυτό. Όχι, είναι μια δήλωση Γερμανίου αξιωματούχου. Δεν έχει ανακοινωθεί. Εκεί πάνε να τη στήσουν τη συμφωνία. Απλά υποστηρίζω ότι αν δεν συμβεί αυτό, θα συμβεί ένα σενάριο αντίστοιχο με τη Κύπρου. Γνωρίζουμε όλοι τι σημαίνει αυτό. Λοιπόν, να περάσουμε στο σημείο αυτό να δούμε το. Η σκύλα και η χάρη. Σημερινό μας κίτσα. 23, 18, 29. Μπάχαλο το κάναμε τον ΦΠΑ, ο κύριος Σαμαράς και η Νέα Δημοκρατία. Να δούμε πού θα κάτσει μπίλια. Οι προβλέψεις στον Γκάλοπ για τα ποσοστά μας είναι, Πρόεδρε. Και επειδή δεν συζητήσαμε και πολύ για τα κομματικά σας, κύριε Οικονόμου, σήμερα, εντάξει, κάποια άλλη στιγμή, τι γίνεται και στη Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία είναι σε δεύτερη μοιράνα, τώρα προέχει η συμφωνία, ναι, είναι και το θέμα του ΦΠΑ από την άλλη και που θα πέσει η μπίλια. Δεν θα φαινόμουν απεράτηρος να συζητάω εγώ για μια ισοκομματική κατανομή εξουσιών. Όταν και εγώ είμαστε. Και για τη χώρα. Πόσο παράτηρος θα φαινόμουν. Εντύπωση μου έχει κάνει το εξής. Δεν θέλω να του κάνω μνήμα, επειδή είναι φίλος ο Βασίλης. Εντύπωση μου έχει κάνει το εξής. Θα το πω ο Βασίλης στον αέρα πρώτη φορά. Για να ακουστεί αυτό. Μου έχει κάνει εντύπωση ένα συντηρητικό κόμμα που δίδει το κομμάτι της εργασίας της κοινωνικής ασφάλισης σε ένα που έχει προοδευτικές αντίληψεις. Αυτό μου έχει κάνει εντύπωση. Αν θέλει να απαντήσω. Λοιπόν, νομίζω ότι τα είπε ο κύριος Μιχελογιαννάκης όλα. Ευχαριστούμε τον κύριο Οικονόμου, τον κύριο Μιχελογιαννάκη, την κυρία Τσίμου. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε και απόψε. Και πάλι κλείνοντας, να ευχηθώ χρόνια πολλά σε όλους όσους εορτάζουν σήμερα, στον Κώστα και στην Ελένη και φυσικά στον γιο μου τον Κώστα και στον πατέρα μου τον Μεγαλοτσένικα. Να είστε καλά, χρόνια πολλά. Και πετυχημένος ο γιος. Ευχαριστώ κύριε Μιχελογιαννάκη. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ κυρίες και κύριοι.